Αναζητώντας τις επιδόσεις και αξίες των Ελλήνων, ανακαλύπτει κανείς σπουδαίες δημιουργίες που αφήνουν έντονα σημάδια ελληνικού πολιτισμού στην επαρχία του Κεμπέκ. Αξιόλογα έργα τέχνης που δεν συμπληρώνουν απλά ιδιωτικές συλλογές, αλλά και δημιουργίες που κοσμούν δημόσιους χώρους για να θεωρούνται κληρονομιά όλων. Ο Σπύρος Ξηροτίδης είναι ένας ταλαντούχος και πολύπλευρος καλλιτέχνης που δημιουργεί για πολλά χρόνια στην επαρχία μας. Τα έργα του δεν περιορίζονται απλά σε πίνακες ζωγραφικής και σε τοιχογραφίες τεραστίων διαστάσεων που εντυπωσιάζουν. Δημιουργεί με όλους τους τρόπους σε κάθε χώρο και επιφάνεια, με βάση πάντα το σχέδιο και τα χρώματα που χειρίζεται με δεξιοτεχνία. Θέματα που αντλεί από τη φύση, τη ζωή, την ομορφιά του γυμνού ανθρώπινου σώματος, τον ελληνικό πολιτισμό, τη μυθολογία και την αναπαραγωγή έργων διάσημων κλασικών δημιουργών. Η σύγχρονη τεχνολογία δεν έχει αφήσει αδιάφορο το Σπύρο Ξηροτίδη. Μεταφέρει με δεξιοτεχνία τις νεκρές δημιουργίες του σε ζωντανά κινούμενα σχέδια. Μετατρέπει τις στάσεις σε παραστάσεις, δίνοντας ζωή μέσα από τη θαυμάσια τέχνη της ζωγραφικής του.